Λοιπόν, και ήρθε η ώρα για το giveaway. Φωνάξτε μικρούς, μεγάλους, παιδιά, όλους φωνάξτε για το giveaway. Δεν δίνω και κανένα iPhone, μην φανταστείτε. Γιατί δεν είμαι και μεγάλο κάναλο, είμαι μεγάλο κάναλο βέβαια, αλλά δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Αλλά δεν ξέρετε, μπορεί να γίνω κι εγώ μια καινούρια τούνη και να σας δίνω και αυτοκίνητα, σαν τον Κοψιάλη. Δεν ξέρετε ποτέ. Λοιπόν, ή σαν το Γιαννέλη 50. Ή σαν το Γιαννέλη 50. Φιλιά στο Γιαννέλη. Αν μας λέει Γιαννέλη, σ' αγαπάμε. Γιαννέλη! Το συμπαθούμε πάρα πολύ το Γιαννέλη. Το Γιαννέλη μόνο, όχι όσους άλλους. Big fan του Γιαννέλη. Μόνο Γιαννέλη. Και την τούνη respect. Για αυτό που έχει καταφέρει. Αλλά ο Γιαννέλης είναι... Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό. Γραφτείτε για να γίνουμε μεγάλο κάναλο και να δίνουμε αυτοκίνητα κι εμείς. Λοιπόν, αυτό που σας διάλεξα είναι αυτή εδώ η τσάντα. Αυτή εδώ πέρα. Λοιπόν, ανοίγει έτσι. Ωραία. Θα σας δείξω τώρα το σοφάκι, τους χώρους μέσα. Είναι αρκετά μεγάλη, είναι μεγάλη τσάντα. Έχει και εδώ πέρα, έχει και άλλο φερμουάρ. Μπορεί να τη βάλετε, περιμένετε να την κλείσω. Δεν την κλείνω. Μπορεί να τη βάλετε έτσι, αν θέλετε, όπως σας βολεύει. Μπορεί να την κάνετε και έτσι, χιαστή. Καθίστε να την κλείσουμε. Έτσι, όπως σας βολεύει ο καθένας. Λοιπόν, από αυτό το τώρα αρχίζουμε. Να ξέρετε ότι θα κάνουμε συνέχεια giveaway. Μέχρι να γίνουμε μεγάλο κάναλο και να δίνουμε αυτοκίνητα. Να το φτάσουμε εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι το δώρο. Λοιπόν, και δεν έχει τίποτα δύσκολο. Τα βήματα δεν είναι πάρα πολύ εύκολα, γιατί θέλω να σας πω ευχαριστώ. Που με αυτόν τον τρόπο θέλω να σας πω ευχαριστώ που αρχίζουμε και κοινωνόμαστε μια παρέα. Το μόνο είναι να έχετε γραφτεί στο κανάλι μου και να γράψετε από κάτω τα σχόλια συμμετέχω. Να έχετε εγγραφή όμως κάνει, όχι μόνο συμμετέχω. Να έχετε κάνει εγγραφή. Ναι, στο κανάλι. Ευχαριστώ, Σεφάκη. Έχετε κάνει εγγραφή στο Ναι, γιατί είναι μερικοί άνθρωποι που λένε συμμετέχω χωρίς να έχουν κάνει εγγραφή. Όχι, να έχετε εγγραφή. Για να είναι δεκτή η συμμετοχή. Και ορθογραφικά δεν είναι καλό. Δεν πειράζει. Ότι συμμετέχω γράφετε μόνο και θα τέτοιο. Γι' αυτό φωνάξτε, βάλτε τον άντρα σας, τη γυναίκα σας. Όποιος βλέπει τα παιδιά σας, όλοι. Τα νύψια του. Μπατζανάκι. Μπατζανάκι και το μπατζανάκι μαζί. Και την ύφη και την ύφη. Και την πεθερά και την πεθερά. Όλοι. Στους 350 θα κάνουμε την κλήρωση. Και καπάκι έρχεται κι άλλη. Και καπάκι μετά έρχεται κι άλλη. Κατευθείαν κάνουμε αυτή την κλήρωση και μετά έχουμε κι άλλη κλήρωση. Λοιπόν, μην ξεχάσετε. Συμμετέχω, εγγραφή. Αυτά μόνο. Εγγραφή πολύ σημαντικό. Αυτά και το συμμετέχω. Στους 350 είπαμε, κάνουμε την κλήρωση και πάμε για το επόμενο giveaway. Κατευθείαν. Και θα σας κάνουμε και το τέτοιο. Το αγοριού μου με τους διάσημους. Ναι, expose. Θα σας κάνουμε expose έναν. Έχουνε πάει. Και εγώ θα κάνω expose μερικούς. Μπορώ να κάνω κι εγώ μερικούς. Ναι, και εσύ μπορεί να κάνεις expose. Ναι. Πώς... με τις φωτογραφίες και αυτά. Και ευγενείς και αγενείς. Εγώ όμως θα λέω ονόματα, δεν θα φοβηθώ. Ναι, δεν είναι τέτοιο, θα πούμε ονόματα. Ναι. Αυτό μπορεί να ήταν μια κακή στιγμή, μπορεί να είναι έτσι σαν χαρακτήρες, τι να σας πω. Αλλά θα κάνουμε expose με ονόματα. Δεν φοβάμαι μηνύς. Δεν φοβάμαι. Ναι. Ωραία, κάτι μηνύς που θα πέσουνε. Γιατί ο καθένας αυτό που... το χαρακτήρα του που έχει, αυτός. Αυτό θα κάνει. Τι να μου κάνει μήνυση. Ας είναι όρος. Ας κάνει. Ας είναι όρος ευγενικός. Ναι, μην κάνει. Να είστε ευγενικοί. Με τους ανθρώπους που δουλεύουν, με τους ανθρώπους που θαυμάζετε, που θαυμάζουν τραγουδιστές, ηθοποιούς, όλους αυτούς. Να είναι ευγενικοί. Γιατί άμα δεν είναι... ο κόσμος τους έφερε εκεί που είναι. Ας ξαναγυρίσουμε στον giveaway μετά. Το κατηγορώ το δικό μου. Λοιπόν... περιμένω τέτοια. Να κάνετε σωστά. Δύο πράγματα είναι να κάνετε. Μην μου τα κάνετε σωστά. Εγγραφή, συμμετοχή στα σχόλια. Αυτά και τα λέμε μέχρι να γίνω μεγαλοκάναλο για να πάρουμε αυτοκίνητο. Γι' αυτό γραφτείτε. Γραφτείτε για να πάρουμε αυτοκίνητο. Γεια. Πολύ χαρούμενη μου. Καλημέρα φίλοι, φίλες και μικρά παιδιά. Με αυτό που είμαι ο αγόρι μου. Τι μικρά ρε αγάπη είναι αυτά, δηλαδή μεγάλο πόσο ήταν. Τα είναι σαν ποσότητα 125, τα λένε 250.
Τα ίδια είναι, αλλά είναι 125. Να τρώει τέτοιο. M&M's είναι με peanuts μέσα. Αυτά είναι τα 125. Τα άλλα που πήρα, που ήταν προσφορά και τα 1,90, τα 250. Θα τόσο εδώ, αγάπη. Και κάτι πολύ μικρά που είχε προσφορά. Τα M&M είναι. Τα ίδια με σοκολάτα. Α, εσύ θες με φιστίκι. Λοιπόν, καλημέρα φίλοι-φίλες όλοι. Και μικρά παιδιά μου, τον έφαγα. Ή το φας. Κενό. Τι μπιχλιάρης που είσαι ρε φίλε. Λοιπόν, ο νόμος των 3 δευτερολέπτων, το ξέρεις αυτό? Ότι αν πέσει κάτι και το πιάσεις μέσα σε 3 δευτερόλεπτα λέει δεν πάθει τίποτα. Είδες? Βλακία είναι αυτό. Ούτε ένα δεν πέρασε. Ούτε ένα δεν πέρασε. Τον εβγάλανε νόμο. Τελείω, ψηφίστηκε. Ποιος είναι? Λοιπόν, πήγαμε στον εξωτικό Σκλαβενίτη, αλλά από ό,τι κατάλαβα είχαν πάει κι άλλοι πάρα πολύ το Σαββατοκύριακο. Και τα διάσανε. Και το διάσανε το Σκλαβενίτη. Και πήρα κάποια πράγματα δεν τα πήρα, κάποια πράγματα πήρα κάτι άλλο ενώ έπαιρνα άλλα. Και τώρα θα πάμε στον εξωτικό Χαρμάνι. Εγώ κάτι τα πάρω εκεί. Ναι, θέλω να πάρω κρέμα μαλλιών. 7 ευρώ κάνει στο Σκλαβενίτη, 7-10. Νομίζω κάτι πολύ πιο φθηνά στο Χαρμάνι. Καλά αγάπη, να σας πω κιόλας ότι στο Χαρμάνι αγάπη δεν είναι από ό,τι κατάλαβα τα εισάγια απ' έξω. Γιατί την επαφή της μαμάς μου έγραφε κάτι εξωτικά γράμματα. Κάποια τα εισάγει, κάποια είναι και κάτι εξωτικά, ελληνικά δεν έγραφε πουθενά. Και τώρα πάμε στο Χαρμάνι. Να την πάρω, καλή θα είναι όπως και να είναι. Το μικρό στο σχολείο. Πες γεια στο κορίτσι μας που κάνει το μοντάζ. Γεια σου μικρό. Έκανε τα δικά του. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο Χαρμάνι που είναι. Και μετά τα κιλά μου σκατά, αλλά είπα μετά από ένα γεγονός που θα γίνει θα πάω στο γυμναστήριο. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Νομίζω ο διάδρομος με είχε βοηθήσει πολύ. Σίγουρα και η διατροφή, αλλά και ο διάδρομος είχε βοηθήσει πολύ. Και θα δούμε τι θα κάνουμε. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Θα τα πούμε στο σχολείο, μην κάνω πω. Στο σπίτι με το χορ. Γεια σας, πες γεια Καρλό μου. Άβε. Ναι, γιατί δεν έχει ρεπό, δεν θα τον ξαναδείτε. Γεια. Τσικνοπέδι. Τσικνοπέδι είναι την άλλη εβδομάδα, αγάπη. Την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα το δείτε. Γεια σας. Λοιπόν, τώρα θα σας κάνω το haul. Πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, πήρα μάσκες για το λεωφορείο. Σήμερα θα πάμε με τη μικρή να δούμε κάτι πεταλούδες που έχει στο Σύνταγμα. Αν μπορέσω να τραβήξω κανένα πλάνο θα το κάνω. Πλάνο. Λες και είμαι μεγάλο τέτοιος. Λοιπόν, φρυγανιές, Elite. Γλάρος, χαρτοπετσέτες. Σακούλες για σκουπίδια του Σκλαβενίτη. Λέτε να σπάσανε, μπορεί. Αυγά χρυσά. Λοιπόν, από το Χαρμάνι πήραμε και αυτά τα δύο. Τελικά δεν είχε μάσκα μαλλιών. Αυτό το σαμπουάν, Aloe Vera Hair Food της Garnier για το αγόρι μου και αυτό για το κορίτσι μου. Caribbean με λεμόνι. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, μαντιλάκια, wet hankies. Τρεις τσίχλες. Τις είχε 2 και 1 δώρο. Γάντια. Και για το αγόρι μπισκότο με πορτοκάλι, κτιμπέρ. Λοιπόν, συνεχίζουμε.
γάλατα. Προσπαθώ να μην φωνάζω γιατί το αγόρι μου κοιμάται. Φρουκτής χυμή, η γνωστή της μικρής 2. 1. Δύο. Νάτσο και το δεύτερο. Φρουκτής, φρουλάιτ. Λάθος. Α, βρήκα την απόδειξη και να μην το ξεχάσω. Πληρώσαμε 77 ευρώ και 89 λεπτά. Κάτι θέλω να σας πω για το σούπερ μάρκετ. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται. Αν γίνει και τρίτη φορά, θα το πω. Θα ντραπώ. Όχι. Μπάμις, λαζαρίδι για τη μικρή. Μπέικον. Το είχε και προσφορά η Φαντής. Δεν είχε... Πήγαμε που σας είπα Δευτέρα, το Σάββατο που να έχει γίνει χαμός, όλα άδεια ήτανε. Δεν είχε λούρπα και το είχε προσφορά και πήρα αυτό με ελαιόλαδο. Να δούμε πως είναι. Δεν είχε το light που παίρνουμε, αλλά από ό,τι είδα που είχε το μεγάλο, δεν έχει και πολύ μεγάλη διαφορά στις θερμίδες. Λοιπόν, ρεγκάτο Kerrygold, γιατί έχω και άλλο τυράκι γι' αυτό. Μία κρέμα γάλακτος light και τι να πω τώρα, βλέπω κάτι μια χαζαμάρα στην τηλεόραση. Ήπειρος ελαφρύ, μικρή θα τώρα. Εντυπωσιάστηκα με αυτό που λέει. Να κάνω χώρο λίγο εδώ για να μου χωρέσουν τα πράγματα. Μισό λεπτάκι, σας καθυστερώ και εσάς. Ωραία. Λοιπόν, πήρα το skip για τα μαύρα, πρώτη φορά παίρνω. Να δω αν είναι καλό, γιατί έχουμε πολλά μαύρα ρούχα εμείς. Τα αγόρι μου δεν πήρε χυμό, πήρε γάλα φρέσκο ροδόπι. Τη φορά. Λοιπόν, πήραμε κύκνος, το μπελτέ και φρουτό ροζ grapefruit. Και αυτό το έχει προσφορά. Πήρα αυτά τα γαλατάκια πιο μικρά, τους βλέπετε, γιατί δεν έπινε μικρή μου, πάνε χαμένα. Και πήρα αυτά τα πιο μικρά να ανοίγω. Δεν ξέρω ποιος είναι ο κύριος. Λοιπόν, Pepsi Zero Sugar Lime και Pepsi Zero Sugar την κλασική. Άλλο ένα ενόπνευμα, νομίζω έχω και άλλο ένα. Λοιπόν, καλαμπόκι και Twist Pepsi. Να το άλλο ενόπνευμα που σας είπα. Λοιπόν, κείμενο, το βάζω στις φακές, θα κάνω σήμερα, χαρά η μικρή, δεν κρατιέται. Zero sugar, δεν είναι zero sugar, έχει, zero sugar είναι, ναι, και φάτε αυτή.
Την πήρα στη μικρή, τα άφησα. Λέτε να πέσουνε, μπορεί. Γι' αυτό κατέβασε για να περιθώριο. Και πήρα και αυτή την κέτσα, δεν την έχω ξαναπάρει, πρώτη φορά την πήρα. Το μαλλί νομίζω η ρίζα έχει βγει, θέλει βάψιμο. Και αυτή με zero sugar και salt και αλάτι. Δεν έχει, θα τη δοκιμάσουμε και θα σας πω. Άμα τη ξαναπάρω θα πει ότι καλή είναι. Λοιπόν, πάμε και στην τελευταία σακουλίτσα. Λοιπόν, πήρα 2 πράσα. Μωρομάγγυλα. Σφουγγάρι για τα πιάτα και φρουτό ρόδι. Ρεβίθια και την άλλη Δευτέρα να τα μουλιάσω και μπανάνες, αρκετές, μία σαλάτα και μήλα. Αυτά πήραμε, πήραμε πολλά όπως βλέπετε και δώσαμε 80 ευρώ σχεδόν. Λοιπόν, αυτό ήταν το haul μας. Τώρα θα τα βάλω στη θέση τους, θα μαγειρέψω τις φακές και μετά το απόγευμα θα πάμε να δούμε τις πεταλούδες. Γεια! Η μηχανή παράγει το λαμπερό Move Nectar στους μεγάλους κυλίνδρους. Στη συνέχεια προσελκύει τις νεοεκολαπτώμενες πεταλούδες και τις μεταμορφώνει σε θεαματικά, μαγικά πλάσματα. Υπάρχουν πολλές ποικιλίες μαγικών πεταλούδων, κάθε μία με τις δικές της μοναδικές ιδιότητες. Οι επισκέπτες στο θερμοκήπιό μου μπορεί να δουν την πεταλούδα βιολετή ψήφιος που να πεταρίζει ανάμεσα στα φυτά. Γεια σας φίλοι και μικρά παιδιά. Σήμερα θα σας δείξω τι δώρα ανταλλάξαμε για το Αγίου Βαλεντίνου. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πρώτα τι πήρε το σοφάκι σε μένα και στον μπαμπά. Θα σας τα δείχνω μπερδεμένα, γιατί όπως θα έχει στη σακούλα, εμάς μας τα έδειξε βέβαια, αλλά τα έβαλε στη σακούλα για να σας τα δείξω. Λοιπόν, στον μπαμπά πήρε αυτά. Dad, you're my hero. Ωραία δεν είναι? Λοιπόν, μία σερπατίνα, γιατί είναι και απόκριες. Μετά πήρε, αφήστε να τα πήρω, νομίζω ότι έχει όλο. Λοιπόν, επειδή του αρέσουν όπως σας έχω πει τα σαπούνια, του πήρε ένα σαπούνι παπουτσάνης γλυκερίνη, του πήρε ένα καραβάκι, σαπουνάκι και ένα ρούμπι σκιάρλι, milk and honey. Θέλω να είναι το τζάμπο. 3 σαπούνια, χάρηκε πάρα πολύ το σαπούνι. Μετά του πήρε και αυτό το αποσμητικό, που το έβαλε κιόλας. Αυτά πήρε στον μπαμπά, νομίζω ναι. Ναι. Εμένα μου πήρε αυτό, για να σημειώνω, γιατί ξεχνάω συνέχεια, αν θυμάστε. Συνέχεια ξεχνάω και πρέπει να τα γράφω. Αφήνω και στο τραπέζι ότι πρέπει να κάνω αυτό, γιατί τα ξεχνάω. Μετά μου πήρε και εμένα αυτό εδώ πέρα. Mom, you are the best. Δεν είναι πολύ ωραία? Μία μάσκα γατούλα. Αυτό το πήρε για τον μπαμπά, για το αυτοκίνητο. Είναι... δεν είναι Aeon, είναι το άλλο, αλλά είναι πάλι black crystal, πώς λέγεται αυτό. Ναι, αυτό δεν το έχει πάρει ο μπαμπάς, νομίζω.
Λοιπόν, και εμένα μου πήρε σερπατίνα. Μία σερπατίνα πήρε και για τον εαυτό της. Περιμένει πώς και πώς την ψυχνοπέμπτη. Λοιπόν, έπεσε. Περιμένετε ένα λεπτάκι. Γιατί να το φτιάξουμε σωστά όπως ήταν. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα κεριά. Και μου πήρε κεράκι. Δεν μυρίζει, αλλά είναι ωραίο. Αλλά λέω ότι μυρίζει. Ίσως άμα το εκεί κάψεις, αλλά δεν θα το κάψω. Αυτά εδώ πέρα. Πουτακές. Κοιτάξτε και γράφει από εδώ πίσω love. Τακές, δεν ξέρω πώς λέγεται, σου βάζει ένα κεράκι από κάτω. Και μου πήρε και κοσμηματάκι που λέει μαμά. Ωραία, εδώ. Μου πήρε μία πετσάτα για την κουζίνα και μου είπε και πήρε και 2 ζευγάρια κάλτσες. Τις έπλυνα εγώ τις κάλτσες. Που λέει best mom ever. Αυτά πήρε το σοφάκι για εμάς. Τώρα θα σας δείξω τι άλλα ανταλλάξαμε. Λοιπόν, και τώρα συνεχίζουμε. Τώρα θα σας δείξω τι πήρε Αυτά ήταν τι πήρε το σοφάκι σε εμάς. Τώρα θα σας δείξω τι πήρε ο μπαμπάς στο σοφάκι. Λοιπόν, πήρε πινέλα γιατί ζωγραφίζει, της αρέσει πάρα πολύ η ζωγραφική. Μία λάκτα όρεο με στρόμπερι, με φράουλα. Λοιπόν, πήρε τέμπερα υγρή μεταλλική. Πολλές, έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πήρε υγρή τέμπερα αλλά με παστέλ χρώματα, πάλι 6. Και πήρε και 3 καμβάδες. 1, 2, 3 καμβάδες πήρε. Λοιπόν, αυτό ήταν ο μπαμπάς στο σοφάκι. Τώρα θα σας δείξω τι πήρα εγώ στο μπαμπά και στο σοφάκι. Λοιπόν, από ποιο να αρχίσουμε? Θα αρχίσω από το σοφάκι. Λοιπόν, της πήρα αυτή τη σοκολάτα λάκτα με λίλα πάουζες. Σοκολάτες της είχε ζητήσει, αλλά δεν ήξερε τι είναι. Και της πήρα αυτό που της αρέσει πάρα πολύ το άρωμα. Είναι το Queen από τον Αντώνιο Μπαντέρας. Το είχαμε πάρει σαν αυτό που είναι ταξιδίου, νομίζω το βάζει μέσα στην τσάντα, στο από το χόντο. Και της άρεσε πάρα πολύ και κρατάει πάρα πολύ. Και της βρήκα το κανονικό το άρωμα. Και στα αγόρι μου πήρα, όπως ξέρετε, Ike, μία κούπα της Ike. Πήρα μπανάνα, μάσκα, γιατί του αρέσει πάρα πολύ η μπανάνα. Έχει καταλήξει ότι του αρέσει αυτή, από τόσες μάσκες που έχει. Τώρα τι μου είπε να βάλω, να βγάλω, δεν θυμάμαι. Αυτά, τα M&M με peanuts. Είχε και άλλο ένα σακουλάκι, το πήρε σε αυτοκίνητο. Και την κολόνια Old Spice Captain. Και το αποσμητικό το Captain, το Old Spice. Λοιπόν, αυτά ήταν τα δώρα που ανταλλάξαμε για τον, πώς τον είπαμε, τον Άγιο Βαλεντίνο. Ναι, το απόγευμα θα πάμε, νομίζω, δεν είμαι σίγουρη. Μπορεί ναι, μπορεί όχι. Αν πάμε θα σας δείξω τι θα πάρουμε από το Τζάμπο. Αυτά, και μην ξεχνάτε να γίνετε το giveaway στο προηγούμενο βίντεο. Πηγαίνετε, ακολουθήστε τα βήματα, δεν είναι δύσκολα. Συμμετέχω από κάτω και μία εγγραφή στο κανάλι. Και τα λέμε, γεια! Λοιπόν, δεν σας έδειξα τι μου πήρε τα γάρι μου για το Αγίου Βαλεντίνου. Κοιτάτε. Το βρήκα σήμερα το πρωί που ξύπνησα. Βέβαια το έφαγα μαζί με το μικρή. Κοιτάτε. Τέλεια. Έμα τέλεια. Είναι φοβερό αγόρι. Ευχαριστώ. Σας φίλοι, φίλες και μικρά παιδιά. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα για να σας κάνουμε ένα haul Τζάμπο. Και από κάπου όλο πήραμε κάποια πράγματα. Μαζί μας έχουμε το εμένα σοφάκι. Ναι, το καρίτσι μου το όμορφο, για να με βοηθήσει τη γνωστή κάμερα μου. Λοιπόν, πάμε τώρα να αρχίσουμε. Δεν είχε ρεπό ο μπαμπάς την εβδομάδα. Λοιπόν, το σοφάκι πήρε αυτή τη φόρμα.
αυτή εδώ τη φόρμα, που από εδώ είναι μπροστά, συγγνώμη, λάθος. Από εδώ, αυτό τι έχει εδώ πίσω. Α, τίποτα κλωστούλα, να την κόψουμε. Αυτή είναι εδώ τη φόρμα, έχει και τη λεοπαρδαλέτη λεπτομέρεια. Τρέντι το σοφάκι. Με τα λεοπαρδαλέ. Λοιπόν, και μετά πήγαμε σε αυτό το... Α, δεν λέει. Κάπως λέγεται Swiss Corner. Λέγεται νομίζω αυτό, κάπως λέγεται. Και πήραμε αυτά τα σκουλάρια. Καθίστε να σας τα βγάλω. Αυτά τα σκουλάρια για τη μαμά μου. Ορίστε. Πήραμε αυτά για τη γιαγιά. Θα τις τα δώσουμε αύριο αυτά. Πάει αυτό. Εντάφτης που λέει και ο πατέρας σου. Λοιπόν, και τώρα τι πήραμε από το τζάμπο θα πούμε. Λοιπόν, ξεκινάω με αυτό εδώ πέρα που θα μας πει το σοφάκι τι είναι αυτό το τετράδιο. Τι είναι? Τι είναι αυτό το Για να γράψω το βιβλίο μου. Γιατί το σοφάκι γράφει ένα βιβλίο. Του Soft Sailors. Ναι, με άλλο τίτλο όμως, δεν είναι τότε. Τώρα αυτό το τίτλο έχω, θα βρω άλλον. Αυτό και θα γράψει το βιβλίο της. Το έχει γράψει. Το έχει τελειώσει. Όχι, αλλά θα το γράψω εκεί. Θα το αντιγράψει. Θα το τελειώσω εκεί. Θα το αντιγράψει και θα το τελειώσει εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα. Ευχηθείτε της να το εκδώσει. Ναι, και να το πάρετε. Αλλιώς θα σε κάψω τα σπιτάκια. Λοιπόν, τις γλυκές σακούλες. Μετά πήραμε εδώ πέρα. Πήραμε αυτό εδώ πέρα που είναι, τι είναι αυτό αγάπη? Της Maleficent. Maleficent. Πήραμε. Κάτσε να σκόσω τίποτα. Τι μάσκα αυτή την πάρα πολύ ωραία. Κοιτάτε πως είναι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραία? Έχει και φτερό. Εντυπωσιακή. Πώς είναι αυτή? Έχω πολλές. Πώς θα την καθαρίσω αυτή? Δεν ξέρω. Θα χαλάσει το πούπουλο, δεν μπορώ να την καθαρίσω. Από εδώ τουλάχιστον να καθαρίσω. Ναι, έχει πολλές μάσκες. Λοιπόν, Έτσι, άμα θέλετε, ελάτε. πήρα μανταλάκια. Είναι για τα ρούχα. Λοιπόν, πήρα. Κομμάτια είναι στην καρδιά μου. Πώς λέγεται αυτή? Φουντουκίου Ιον σοκολάτα. Πήραμε μία ομπρέλα για να έχουμε. Δικιά μου είναι, γιατί το σοφάκι έχει δικιά της. Μία χτένα για να την βάλουμε κάτω στους γονείς μου να χτενίζεται εκεί πέρα. Οι τετράγωνες είναι καλύτερες. Ναι, γιατί έχει πολύ μαλλί. Ραπάνζελ. Ναι, να τελειώνει. Λοιπόν, πήρε αυτή εδώ τη. Πώς λέγεται, τέμπερα λέγεται αυτή? Πώς το τέμπερα? Και τις ζωγραφικές της. Πρέπει να σας δείξουμε μια μέρα τις καλλιτεχνίες της. Πήραμε. Περιμένετε να σας δείξω τώρα. Ένα βαζάκι. 2 βαζάκια. 3 βαζάκια. 4 βαζάκια. 5 βαζάκια. 6 βαζάκια. 6 βαζάκια. Και τι τα θέλουμε αυτά? Τα βαζάκια πες. Για να βάλω χρώμα. Για να βάλει χρώματα μέσα. Βάζει χρώματα για να ζωγραφείς. Λοιπόν, μετά πήραμε αυτό εδώ. Περίμενε να σας το δείξω. Να σας το φτιάξω σωστά. Πήραμε αυτό το κουτί για να βάζει μέσα τα κουκαλάκια της. Να τα έχει μαζεμένα. Είχαμε και παλιά και ένα, αλλά πρέπει να το έχω πάει στο υπόγειο. Εγκεφαλικά. Τέλος πάντων. Τι είναι? Έπεσε η Maleficent πάνω στο κρεβάτι. Λοιπόν, κοκαλάκια. Ένα. Πώς λέγεται αυτό? Φιόγκος. Το βάζεις από εδώ πίσω, το σπάει εσένα. Αυτός ο φιόγκος. Αυτό ήταν. Αυτά πήραμε. Ναι. Ανά, αυτή είναι η ομπρέλα το σοφάκι, δεν την πήραμε σήμερα αυτή. Την έχω πάρει την πρώτη γυμνασίου. Ναι. Γιατί την άλλη την έσπασα στην πρώτη γυμνασίου. Ναι. Όλα έχεις. Συγγνώμη. Και πληρώσαμε. Τη φόρμα την πήραμε 6 ευρώ.
την... πώς το λένε, τα σκουλαρίκια 5 ευρώ και αυτά τα πήραμε 29 ευρώ και ναι, δεν είναι. Θα κάνει αλλιώς όχι όπως εγώ. Τα πληρώσαμε 29 ευρώ και 70 λεπτά. Μα τι σκατά πήραμε και δώσαμε 30 ευρώ. Μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος, θα κοιτάξω μετά. Μου φαίνεται πάρα πολλά λεφτά. Για αυτά εδώ πέρα. Πρώτα απ' όλα η Μαλέφισεντ έκανε 4 ευρώ. 4 ευρώ έκανε Μαλέφισεντ. Τίποτα δεν έκανε. Α, 3,98. Όχι, όχι, τίποτα δεν έκανε 4 ευρώ. Τέλος πάντων. Θα τα κάτσω να το υπολογίσω ένα-ένα, να δούμε πως έχει κάνει. 2,99 έκαναν αυτά. Ποια? Λες να μας έβαλε τίποτα και να μην τα πει, να μας έβαλε παραπάνω. Θα τα κάτσω να το υπολογίσω τώρα ένα-ένα. Ποια, τι παραπάνω? Μα μας χτύπησε αυτή κάτι διαφορετικό. Βαζάκια. Ναι, ξέρω εγώ, αγάπη μου, φαίνεται πάρα πολύ 30 ευρώ για αυτά. Γιατί ουσιαστικά δεν πήραμε τίποτα. Το κουτί τώρα και τα βαζάκια που κάνανε το κάθε βαζάκι 40 λεπτά. 50. 5. Άρα κάνανε αυτά κάνανε 1, 2, 3 ευρώ. 2,99. Ναι, 3 πες. Καλά, θα τα κοιτάξω μετά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Την άλλη εβδομάδα είναι Τσικνοπέμπτη. Θα είναι και ο μπαμπάς πρώτα Θεός μαζί. Θα πάμε και θέατρο. Άρα πρέπει να βγάλουμε και τα εισιτήρια. Και αυτά. Ναι. Να πάτε να συμμετέχετε, σας τους ξαναείπα. Αλλά τέτοιο να πάτε να συμμετέχετε στο διαγωνισμό. Τα λέμε στα σχόλια. Ναι. Πες και εσύ καλέ. Πες ένα γεια. Γεια. Γεια.